Καλησπέρα σας. Rethought, 25ο επεισόδιο. Λίνος Ζαχαριάδης, Αλέξανδρος Κανιόγλου. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε πριν 9 μήνες. Κάντε subscribe, κάντε like αν σας αρέσουν τα βίντεο μας, τα οποία γίνονται με μεράκι, με αγάπη, με αναζήτηση πραγματική. Υπάρχουν γνώσεις, υπάρχει ανταλλαγή απόψεων με τον Αλέξανδρο, αλλά σίγουρα δεν είμαστε πανάκια, δεν είμαστε αυθεντίες ό,τι και αν πούμε. Υπάρχει η αμφισβήτηση, καλοδεχούμενη και στα μηνύματά σας. Σας ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. Ένα μικρό κανάλι με λίγους μήνες παρουσίας και με δεκάδες χιλιάδες προβολές, από τις οποίες το 1 τρίτο φτάνει μέχρι το τέλος. Βλέπουν τα βίντεο μέχρι το τέλος, το οποίο είναι καταπληκτικό για μας. Μας τιμάει πάρα πολύ το να έχεις περίπου 35.000 views και να ξέρεις ότι έχουν δει πάνω από 10.000 τα βίντεο σου μέχρι το τέλος. Είναι μοναδικό, είναι μοναδικό. Πραγματικά, και αν δεν είναι, ας πούμε ότι είναι 10, ας πούμε ότι δεν είναι καν το 1 τρίτο, αλλά είναι υπέροχο να ξέρεις ότι έχουν δει 10.000 άνθρωποι τουλάχιστον, ή μπορεί να είναι 5.000, 6.000 άνθρωποι και να είδαν κάποιοι και κάποιο βίντεο δεύτερη φορά. Μας τιμά ιδιαίτερα. Rethought, κάντε subscribe και like αν σας αρέσουν τα βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για προσωπική εμπειρία. Λίνος Ζαχαριάδης. Είμαι στο Άγιο Όρος το 2001 νομίζω. Είμαι με δύο φίλους, τον Χρήστο και τον Δημήτρη. Έχω αναφέρει το περιστατικό έτσι, με όχι τόση λεπτομέρεια σε παλαιότερο βίντεο. Αλλά επειδή είναι προσωπική μου εμπειρία και επειδή με έχει προβληματίσει το γεγονός ότι ο Άγιος Παΐσιος είπε αυτά, ο Άγιος Παΐσιος δεν είπε αυτά, ο Άγιος Παΐσιος τα είπε αλλιώς, αν είπε αυτά που είπε. Τώρα βγήκε ο Αθανάσιος Λεμεσού και είπε δεν είπε απολύτως τίποτα από όλα αυτά ο Παΐσιος και όλα είναι τεχνάσματα ή μυθεύματα. Λάθος, υπάρχουν αυτόπτες μάρτυρες και υπάρχει αυτόπτης μάρτυρας ο δικός μου κοσμικό-πνευματικός πατέρας, ο οποίος ήταν εκεί όταν είπε ο Παΐσιος μία από τις φορές ναι, τα έχουν τα κόλληβα στο ζωνάρι οι Τούρκοι. Οπότε δεν θα πω εγώ αν είναι πλανημένος ο Αθανάσιος. Εξάλλου μπορεί και ο πιο πιστός να λοξοδρομήσει και να προδώσει και να αρνηθεί τον Χριστό και να είναι μαζί του κιόλας, να έχει αυτή την ευκαιρία. Και υπάρχει και ο Παύλος, ο οποίος σκοτώνει χριστιανούς, τους θανατώνει και με ιδιαίτερο ζήλο, αλλά αυτόν τον ζήλο ο Χριστός τον παίρνει και επειδή τον επιλέγει, τον τυφλώνει, τον αφήνει μια εβδομάδα έτσι και τελικά ο Παύλος αυτόν τον ζήλο όλο τον χρησιμοποιεί εντελώς διαφορετικά και γίνεται ο μεγαλύτερος Απόστολος των Εθνών. Το δεύτερο πιο συγκοφατημένο πρόσωπο στην ιστορία της ανθρωπότητας. Λοιπόν, οπότε δεν μπορώ να σας πω εγώ αν είπε αυτά ο Παΐσιος ή αν δεν είπε αυτά ή τι ακριβώς είπε ή πώς τα είπε. Έχω βρεθεί στο σπίτι του κυρίου Ζουρνατζόγλου κάποια στιγμή. Ήταν εκεί ο πατέρας Γαβρίλα από το Άγιο Όρος, για όσους ασχολούνται. Πήγαμε να τον επισκεφτούμε. Χιλιάδες άνθρωποι καθημερινά, ήταν και κάποιες μέρες έξω. Δεν θα αναφερθώ σε αυτά που υπόθηκαν με τον κύριο Ζουρνατζόγλου και τους υπόλοιπους. Εγώ θα μιλήσω λοιπόν για την επίσκεψή μας με τον Χρήστο και τον Δημήτρη στο Άγιον Όρος και συγκεκριμένα είχαμε πάει και στην Ιεραμονή Κωνσταμονίτου αλλά και στην Ιεραμονή Βατοπεδίου. Εκεί στο Βατοπέδι ο ένας από τους δύο φίλους μας λέει πάμε να συναντήσουμε τον πατέρα Ιωσήφ, ο οποίος από την ομάδα που επισκεφτόμουν εγώ χρόνια και παρακολουθούσα ομιλίες, ο γιος, ένας φίλος από εκείνη την ομάδα, ο πατέρας του ήταν νομικός εκπρόσωπος της Ιεράς Μονής Βατοπεδίου, οπότε ξέραν για τον Ιωσήφ, τον πατέρα. Πηγαίνουμε λοιπόν να συναντήσουμε τον πατέρα Ιωσήφ, αφού είμαστε στη Μονή ήδη μια μέρα. Ζούσε με τον υποτακτικό του λίγο πιο δίπλα από την Μονή. Ο υποτακτικός ασχολούταν με τα κυπουρικά και την αυλή εκείνη τη στιγμή. Μας λέει είναι μέσα ο πατέρας, περιμένετε λίγο, θα βγει σε λίγο. Βγαίνει λοιπόν ο πατέρας Ιωσήφ, παράξενη μορφή, λίγο αστεία, όχι με την έννοια του γελίου. Σου έφερνε όμως ένα γέλιο, έτσι, μια γλυκιά ευθυμία. Απ' την άλλη ήταν και λίγο συγκινητικός, λίγο έτσι ιδιαίτερος. Ήθελε να σε τσιγκλίσει αλλά και ταυτόχρονα να μην στο δώσει τόσο σοβαρά. Παράξενη φυσιογνωμία με το που βγήκε έξω, μας είδε και τους τρεις, λέει πάρτε από μια καρεκλίτσα, καθίστε απέναντί μου. Με το που καθίσαμε απέναντι, πώς σας λένε, αναφέραμε τα ονόματά μας. Σε κάθε έναν έδωσε και μια συμβουλή.
χωρίς να πούμε τι κάνουμε στη ζωή μας και σε ποια φάση βρισκόμαστε. Σπουδάζουμε, ήταν αρκετά χρόνια πριν, έτσι, σπουδάζουμε, δουλεύουμε, δεν του είπαμε τίποτα για τον εαυτό μας, παρόλα αυτά γύρισε και μας είπε κάτι όλους. Σε μένα προσωπικά σαν Λίνο Ζαχαριάδη είπε 4 λεπτά κάθε βράδυ θα μελετάς την Καινή Διαθήκη. Του λέω πιο ακριβώς, έτσι γενικά να ξεκινήσω, όχι, μου λέει κάθε βράδυ άνοιγε μια σελίδα τυχαία και διάβαζε. Του λέω όχι 5 λεπτά, του λέω 3, όχι, μου λέει 3, όχι. Του λέω αν είναι 5, μου λέει εσύ το ξέρεις, αλλά εγώ θέλω, μου λέει 4 λεπτά κάθε βράδυ να ανοίξει την Αγία Γραφή. Δεν ξέρω γιατί μου το είπε, του λέω και αν δεν τελειώσει ας πούμε το κεφάλαιο εκείνο στο 4ο λεπτό, μου λέει σταμάτα, αλλά 4 να είναι σίγουρα. Αυτό μου λέει λέω σε σένα, απλά το αναφέρω. Αυτό όμως που μας είπε σχεδόν αμέσως μετά αφού είμαστε πια καθήμενοι στις καρέκλες και είμαστε σε μια μικρή απόσταση όπως εγώ από την κάμερα που σας μιλάω τώρα, γύρισε και μας είπε κατευθείαν ο πατέρας Ιωσήφ Βατοπεδινός, και επειδή είμαι αυτίκος μάρτης, μπορώ να το πω, πέρα από τον Αθανάσιο Λεμεσού, πέρα από οποιονδήποτε μπορεί να βγαίνει και να λέει τα μικρά του και τα μεγάλα του, θα γίνει πόλεμος με τους Τούρκους, οι Τούρκοι θα προσπαθήσουν να εισβάλλουν στον ελλαδικό χώρο. Θα γίνει πόλεμος με τους Τούρκους, να είσαστε έτοιμοι. Δεν εννοούσε ο άνθρωπος την άλλη μέρα, αλλά δεν ξέρω αν εννοούσε και μετά από 20 τόσα χρόνια που πέρασαν, έτσι, από τότε που τον επισκεφτήκαμε. Γι' αυτό ακριβώς και δυσκολεύομαι να σας πω όταν μιλάμε για τον Άγιο Παΐσιο, που είπε ότι λίγο ακόμα να με κρατούσε στη ζωή, να δω τις λησμονισμένες πατρίδες ελεύθερες, τα Φάρασα. Ναι, αλλά έχουν περάσει το 24 το καλοκαίρι, θα κλείσουμε 3 δεκαετίες. Το λίγο ακόμα, δεν ξέρω αν αναφέρεται σε 30 έτη. Για το Θεό ο χρόνος είναι τίποτα, το 30 χρόνια δεν είναι απολύτως τίποτα, ούτε μία ανάσα, ούτε το ανοιγοκλείσιμο του ματιού. Αλλά ο Άγιος Παΐσιος υποτίθεται ότι είπε κάτι τέτοιο. Τώρα για όλους αυτούς τους ιερείς οι οποίοι αρνούνται τα λεγόμενα του Παϊσίου και δει τα προφητικά λεγόμενα, υπάρχει και δεν έχει γίνει Άγιος ακόμα, υπάρχει και ο πατέρας Εφραίμ της Αριζόνας, ο οποίος και θαύματα έχει κάνει και όσοι ασχολούνται το ξέρουν, ο οποίος έχει μιλήσει και μπορείτε και εσείς να είσαστε αυτοίκοοι και αυτόπτες μάρτυρες των βίντεο και της φωνούλας του. Μια πολύ γλυκιά συμπαθητική φωνή, σχεδόν κοριτσίστηκε από την καλοσύνη και την ευγένεια, ο οποίος τα λέει, αναφέρεται στο σπαθί του μαρμαρωμένου βασιλιά, αναφέρεται στην πόλη και στην καταστροφή του 1950 κάτι, τότε που φοβηθήκαν μήπως αυτή ήταν η καταστροφή στην πόλη. Αναφέρεται πάρα πολύ καλά και εκτενώς και με λεπτομέρειες στον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο οποίος θα γίνει, ακόμα και αν δεν είστε εκεί όταν τα είπε σε άλλους, τα έχει ξεστομίσει, τα έχει πει, τα έχει αναφέρει σε βίντεο μπροστά στον κόσμο. Οπότε, αν δεν είναι ο Άγιος Παΐσιος, είναι ο Ιωσήφ Βατοπεδινός που έχουμε και εκεί μαγνητοφωνημένη τη φωνή του να μιλάει με πολλές λεπτομέρειες για τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εμάς προσωπικά λοιπόν μας είπε αυτό το πράγμα. Το ρωτήσαμε και του λέμε τώρα θα μπει και τα λοιπά του χρόνου. Λέει δεν ξέρω αν θα είναι του χρόνου, δεν ξέρω πόσο σύντομα θα είναι, αλλά θα μπει. Δεν γύρισε να μας πει σε έναν από τους τρεις, εσύ θα είσαι εκεί, εσύ θα κοινωνήσεις στην πόλη, εσύ δεν θα πας. Βέβαια δεν θα το έλεγε, προφανώς μπορεί να μην ζούσαμε και οι τρεις ή να μην ζούμε και οι τρεις όταν θα γίνει. Μπορεί μόνο ένας ή οι δύο από τους τρεις, οπότε θα ερχόταν σε δύσκολη θέση να πει εσύ και εσύ θα πάτε, εσύ δεν θα πας, να λέει ότι δεν θα φτάσεις μέχρι εκεί. Είναι λίγο παράξενο το θέμα. Η ουσία είναι όμως ότι μας το είπε στα αυτιά μας ο Ιωσήφ ο Βατοπεδινός. Θα γίνει, δεν είπε συγγνώμη, είπε θα μπουν οι Τούρκοι και θα γίνουν τα γεγονότα. Δεν μίλησε για Τρίτο Παγκόσμιο. Μετά βέβαια σε γραπτά του, σε αναφορές, υπάρχουν και πολλά βίντεο και στο κανάλι 3Ε της Μητρόπολης Θεσσαλονίκης, της Ιεράς Μητροπόλεως. Μπορείτε να παρακολουθήσετε διάφορα βιντεάκια στα οποία κυρίως κάνει νουθεσίες προς μοναχούς για το πώς πρέπει να σταθούν στη ζωή τους, στην προσευχή τους, στον τρόπο αντιμετώπισης των θεμάτων και πώς να βοηθήσουν και τον κόσμο, και κυρίως θέλει προσευχή, θέλει ταπείνωση, θέλει μετάνοια, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο δεν αφορά μόνον στους μοναχούς, αφορά και σε εμάς τους πιστούς χριστιανούς, για όσους πιστεύετε. Για όσους δεν πιστεύετε, θυμάμαι εκείνο το καλά ενέτη 2023 πόλεμος παγκόσμιος που ζούμε, ή ακόμα και από το 13 ή ακόμα και από το 18, και όταν ή βλέπω ανθρώπους να λένε πω τι έπαθαν στο Ισραήλ τα παιδάκια, οι τρομοκράτες. Ναι, είναι τρομοκράτες. Ναι, τραγικό αυτό που συνέβη στα παιδιά. Στην Ιεμένη έχουμε 11.000 νεκρά παιδιά,
1.800.000 παιδάκια που πάσχουν από λειψιδρία και από πείνα από τότε που ξεκίνησε ο εμφύλιος το 15 το 16, αν θυμάμαι καλά. Δεν ασχολήθηκε κανένας, δεν κουνήθηκε φύλλο. Ξαφνικά, επειδή ανήκουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης σε συγκεκριμένες ομάδες, τις οποίες κατηγορεί όλη η ανθρωπότητα που είναι λίγο σκεπτόμενη, ξαφνικά κάποια παιδάκια πεθάναν στη γη. Απορώ με κάποιους ανθρώπους, καλά, πόλεμος λέει στην Ευρώπη. Μα στην Ευρώπη το 2021, πότε μπήκαν οι Ρώσοι στην Ουκρανία. Ναι, πόλεμος και ξανά πόλεμος και ακολουθούν και άλλοι πόλεμοι, γιατί μυαλό δεν βάλαμε και δεν έχουμε καταλάβει ότι το να πατάμε σε στερεό έδαφος στην Ελλάδα μας, στη γη μας, δεν είναι θέμα μόνο δικό μας ή δεν είναι θέμα του να χτίσουμε γερά θεμέλια στα κτίρια μας. Είτε σαν προσωπικότητες, είτε σαν κτίσματα, η ανθρωπότητα γενικά με τα κτίρια της βασίζεται και σε αρετές και αξίες. Τις χάσαμε, ο καθένας το κοντό του και το μακρύ του. Γιατί βαφτίζουμε, λέει, τα μωρά? Δεν έχουν πάρει απόφαση τα ίδια για τον εαυτό τους, αν θέλουν. Στο σχολείο γιατί το στέλνεις? Σου είπε κανένας ότι θέλει να πάει να μάθει γράμματα? Δεν έχει δικαίωμα να αποφασίσει για το αν θέλει να μορφωθεί? Αυτό είναι εφόδιο ζωής. Λοιπόν, για μας που πιστεύουμε στην ψυχή, είναι εφόδιο ζωής η βάπτιση. Έτσι. Οπότε ας σταματήσουν λίγο αυτά τα κομπλεξικά. Καταλαβαίνω ότι τα ιερατεία πάντα ήταν κακά, ακόμα και του χριστιανισμού. Παν κακά, τρισάθλια, αλλά δεν κρίνουμε ούτε τον Χριστό, ούτε την διδασκαλία, ούτε την Καινή Διαθήκη από 10, 20, 30, 40 κακούς στα ιερατεία σε κάθε χώρα. Έτσι και σε κάθε θρησκεία. Οπότε αυτές οι θεωρίες, ή ακούω ας πούμε στην τηλεόραση χριστιανούς ορθόδοξους και ειδικά κοπέλους παρουσιάζουν εκπομπές να δέχονται τα πάντα και να τα βαφτίζουν αγάπη. Σας το έχω ξαναπεί, ας μελετήσουμε λίγο την Καινή Διαθήκη. Είμαστε εντελώς έξω από αυτό που ζητάει ο Θείος Λόγος και ο φωτισμένος από το Άγιο Πνεύμα Λόγος. Δηλαδή τα έχουμε κάνει όλα εισακιόμια, δεν είναι όλα εισακιόμια. Δεν μπορεί ας πούμε να κατηγορείται, για παράδειγμα, ξέρω εγώ, άντε ας μην πω γιατί αγχώνεται και ο Αλέξανδρος που μας κλείσουν το κανάλι. Εν πάση περιπτώσει υπάρχουν σαφέστατες στον υπερθετικό βαθμό εντολές, κατευθύνσεις, όρια, πλαίσια μέσα στα οποία θα κινηθούμε. Μπορεί να φαίνεται παράξενο στον άνθρωπο. Να λέει εγώ είμαι ελεύθερος, εγώ θέλω να ζω ελεύθερα, θέλω να αποφασίζω. Συμφωνώ. Εάν δεν μάθουμε να μπαίνουμε σε καλούπια και σε πλαίσια όμορφα, με κίνηση γλυκιά ήρεμη που να κρατάει την ψυχή σε μια κατάσταση νηφάλια, δεν θα βρούμε χαρά ούτε ευτυχία, ούτε θα νιώσουμε ουσιαστικά ελεύθεροι. Μέσα από τα πλαίσια τα οποία ορίζουν φυσικοί και άγραφοι νόμοι θα μπορέσουμε να ζήσουμε καλά. Είμαι ελεύθερος να τρέξω με 250. Αυτό δεν σημαίνει ότι μπορώ να πάω σε μια κεντρική οδό, δεν ξέρω, στην Πανεπιστημίου, στην Αθήνα με 250 ή να είμαι εδώ στη Θεσσαλονίκη, στη Βασίλισσο με 250, επειδή θέλω να νιώθω ελεύθερος να το κάνω. Γιατί μπορώ να σκοτώσω κόσμο, μπορώ να καταστρέψω ανθρώπινες ζωές, οικογένειες. Μπορώ να καταστρέψω περιουσίες. Όταν μπαίνουμε σε πλαίσια μπορούμε να νιώσουμε ελεύθεροι. Υπάρχουν ειδικοί χώροι στους οποίους μπορούμε να ασκήσουμε αυτή την ανάγκη ελευθερία με την ταχύτητα και να διακινδυνεύσουμε μόνο τον εαυτό μας. Ούτε αυτόν έχουμε δικαίωμα, άλλη συζήτηση αυτή. Λοιπόν, ο Γέρον Ιωσήφ ο Βατοπεδινός στον Δημήτριο, στον Χρήστο και στον ομιλούντα, στον υποφαινόμενο, στον Λίνο τον Ζαχαριάδη, είπε θα μπουν οι Τούρκοι κάποια στιγμή. Ξέρουμε όλοι λίγο πολύ που ασχολούμαστε με προφητείες. Νομίζουμε ότι δεν θα είναι ο Ερντογάν. Φαίνεται ότι ίσως δεν το θέλουν τον Ερντογάν, γιατί ακριβώς δεν ξέρω τι σκοπούς εξυπηρετεί. Και αυτός είπαμε δεν είναι άγιος, δεν είναι δικτάτορας, είναι, αλλά έχει κάνει τα καλά του. Έχει οργανώσει την πολιτεία, έχει κάνει πολλά καλά σε οικονομικά κομμάτια. Έχουμε πει 250 δισεκατομμύρια το χρόνο από εργοστάσια που κατασκευάστηκαν στην Τουρκία για να παράγουν προϊόντα για Ευρωπαίους και για Ασιάτες. Δεν είναι λίγο. Εμείς εδώ δεν μπορούμε να φτιάξουμε ένα δρόμο. Κλείνουμε κεντρικούς δρόμους για πεζόδρομους, αποτυχίες. Δίνουμε στο φυτόριο που θα βάλει τις γλάστρες και τα δέντρα κάτι εκατομμύρια ευρώ, ενώ αυτά μπορεί να κοστίσουν 10-20 ευρώ. Ξέρετε τι γίνεται. Λοιπόν, αυτό σαν αυτίκος και αυτόπτης μάρτης με τον Ιωσήφ το Βατοπεδινό. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να ακούσουμε και τον Αθανάσιο της Λεμεσού. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να ακούμε δεξιά και αριστερά ανθρώπους να μας λένε. Θέλει διάκριση ή σημαντικότερη αρετή στο χριστιανισμό. Να ξέρω τι να ακούω και τι να αφήνω. Τι να κρατάω και τι να αφήνω να μου φύγει.
τι να αγαπάω και τι όχι, τι να δικαιώνω και τι όχι, πού να ταπεινώνομαι και πού όχι. Εάν έχουμε διάκριση και θέλει δουλειά η διάκριση, θα μπορέσουμε να τα καταφέρουμε και να καταλάβουμε. Δεν έχει σημασία έτσι κι αλλιώς αν ο Τρίτος Παγκόσμιος γίνει αύριο και αν η Δευτέρα Παρουσία γίνει μεθαύριο. Είπαμε, η Δευτέρα Παρουσία κάθε ανθρώπου είναι η μέρα του θανάτου του. Δεν έχει σημασία αν γίνει σε ένα χρόνο η Δευτέρα Παρουσία. Αν εγώ πεθάνω σήμερα, δεν έχει καμία σημασία. Η ψυχή μου που θα πάει θα το ορίσει ο τρόπος ζωής μου σε αυτόν τον πλανήτη. Ρηθότ λοιπόν, Λίνος Ζαχαριάδης, Αλέξανδρος Κανιόγλου. Μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe, μην ξεχνάτε να κάνετε την εγγραφή σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τα likes. Και είμαστε αυθεντικοί εδώ, να το ξέρετε. Δεν είμαστε ούτε υποκινούμενοι. Σας έχουμε πει από την αρχή, δεν είμαστε εδώ για να κερδίσουμε likes. Είναι τρομερά τα μηνύματα από κάτω συμπαράστασης και μου αρέσει διότι παρακολουθώ και άλλους αναζητητές οι οποίοι ξέρω ότι είναι έξυπνοι. Κάποια μηνύματα, ακόμα και ευχάριστα να είναι, ή να είναι, πώς να σας πω έτσι, κολακευτικά, δεν σημαίνει ότι μας κολακεύουν επειδή είναι κολακευτικά. Τα πηγαία, τα ειλικρινή μηνύματα από κάτω, πραγματικά τα αισθανόμαστε και τα καταλαβαίνουμε και είναι τρομερό ότι κάποιοι ταυτίζεστε και κάποιοι παίρνετε πράγματα και τα χρησιμοποιείτε στη ζωή σας. Δεν τρομάζουμε, δεν είναι εδώ οι προφητείες γι' αυτό, αλλά ας μην ακούμε και όλους αυτούς οι οποίοι μπορεί να πλανηθούν κάποια στιγμή. Ας έχουμε κριτικό βλέμμα, κριτική σκέψη, διάκριση χρειάζεται για να καταλαβαίνουμε. Εγώ σαν Λίνος Ζαχαριάδης είδα και άκουσα μπροστά μου στα 2 μέτρα τον Ιωσήφ Βατοπεδινό να μου λέει θα μπουνε οι Τούρκοι. Λοιπόν, για τους άπιστους και τους άθεους που μπορεί να παρακολουθήσουν αυτό το βίντεο, δεν νομίζω να φτάσαν καν εδώ προς το τέλος αυτού του βίντεο. Ό,τι νομίζετε, καλό όμως είναι ένα ψήγμα αμφιβολίας, αμφισβήτησης των πιστεύω σας και μια παρακολούθηση και μελέτη από όσο γίνεται πιο ορθούς ανθρώπους, γιατί πολλές φορές μπορούμε να θέλουμε να προσεγγίσουμε μια αλήθεια, είτε ιδεολογία, πολιτική, είτε το χριστιανισμό, είτε μια άλλη θρησκεία, αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αντί να μας προσεγγίσουν ορθά και να μας οδηγήσουν στον δρόμο, μας διώχνουν ακόμη πιο μακριά. Βάλτε το να λειτουργήσει, ρηθότ, αναθεωρήστε, ξανασκεφτείτε. Λίνος Ζαχαριάδης, Αλέξανδρος Κανιόγλου, till next time.